είναι για βουνιά μου τώρα. Λοιπόν, έχουμε ένα... Κοιτάξτε εδώ πως φέρνει τη σφαίρα. Καλό. Πήγαινε πιο κύριε, είναι πολύ κοντά ρε μάλλον. Τι κάνεις μάλλον. Άρα. Κάποιος κοντά μου τραβάζει. Τραβάζει. Τώρα βγήκε κάτω. Λοιπόν, δεν φαίνεται. ρίχνουμε ένα ωραίο αναπαράγατο. Άλλο τι θα κάνουμε. Πες. Τι άλλο. Ρίχνουμε έναν παράγατο. Πού αλλού, στην Πάχη. Ξέρετε πού. Δεν ξέρω άμα το πιάνει η κάμερα τώρα. Αλλά πάει πάρα πολύ καλά. Έχει φύγει η σφαίρα.